Τώρα γράφει, Φωτούλα μου. Τώρα γράφει. Ναι. Βλέπετε το δέντρο μου, έχει πάνω 800 και λαμπάκια. Χιόνια στο καμπαναριό που Χριστούγεννα σημαίνουν. Αυτό. Αυτό. Να δείξω και τα άλλα. Δείξε και τα άλλα, τα κουκουνάρια μας. Το μπαλκόνι φαίνεται. Ναι. Το μπαλκόνι τον απέναντι φαίνεται. Α, κάτσε να πάρουμε και το μπαλκόνι τον απέναντι, γιατί έχουν στολίσει και απέναντι. Να το. Μήπως θες να το πάρω και με αναμένα φώτα. Ναι, πάρτε και με αναμένα. Και θα πάρουμε και το μπάνιο. Το μπάνιο, τι είναι μπάνιο. Που έχουμε στολίσει και το μπάνιο. Πότε, α, τώρα και με αναμένα φώτα το δέντρο. Τρίγωνα, καλαντά. Το γιουσουρούμ απ' έξω. Α, θα πάρουμε και το γιουσουρούμ απ' έξω. Κάτσε να πάρουμε και το μπάνιο. Η Φωτούλα δεν φαίνεται εκεί. Α, έχεις κανένα φως, δε Φωτούλα. Θα τα ανοίξω, βλάκα. Περίμενε. Α. Ξάπλυτα. Ω. Αυτά είναι τα λαμπάκια της Γερμανίας που δεν αποσβήνουν. Αυτά είναι τα λαμπάκια της Γερμανίας. Ναι. Ω, κάτσε να πάρω και τον Άγιο Βασίλη τώρα. Κοίτα πόσους Άγιους Βασίλειδες έχουμε. Έχουμε πολλούς. Πάλι το δέντρο μία. Και να πάρουμε και τον καρνάβαλο που φτιάξε η Φωτούλα έξω τώρα. Να παναγιαστείς. Ναι, σωστά. Ορίστε. Να παναγιαστείς. Πάω να χεστώ. Φωνάζει, βλάκα. Σε κλειδώσω απ' έξω. Το σύνο απέναντι. Κοιτάξτε εμάς όμως. Αλλά δεν φαίνεται, πρέπει να ανάψουν αυτό το φως. Αυτό. Ναι, γιατί είναι κόντρα. Αν αυτό. Έτσι πιο καλά τώρα. Σβήσε το δικό μας το φως λίγο. Εντάξει. Ο Άγιος Βασίλης λέει και χου χου χου. Έχει και καμπανάκι. Τράβατε και το πόδι, όπως μου κάνες. Θα σας τραβήξω και το πόδι. Άρχισε και διαλύεται. Άντε. Σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα. Έλα Φωτούλα να το πάρουμε μαζί. Λοιπόν, τι θα σου πούμε. Καλά Χριστούγεννα και χαρούμενος ο καινούριος χρόνος. Καλά Χριστούγεννα και χαρούμενος ο καινούριος χρόνος. Φιλάκια μου. Μωρό μου. Τέρμα.